ήρθατε ρε μάγκες? Να κάτσω θείο? Κάτσε. Λοιπόν, θα σε κάνω κάποιες ερωτήσεις σχετικά με τα αυριανά μάτς και θα ήθελα να μου απαντήσεις σύντομα με ένα άσο, χ ή διπλό. Έγινα κατανοητός? Σαπούλητα ρε φίλε. Ωραία. Λοιπόν, θα σε ρωτήσω τώρα το πρώτο αγώνα. Λάρισα Ολυμπιακός. Χ. Λεβάντε Μάλαγα. Παίξ' το άσο. Νάπολη Λιβόρνο. Διπλό. Λίλ Μαρσέη. Άσο χ. Βίλ Τότεναμ. Άσο. Διπλό. Δεν μου άρεσε. Δεν στα λέω ωραία. Δεν στα λέω σταράτα. Πάψε να μου παραπονιέσαι. Τι, μίλα. Γιατί? Εντάξει, κατάλαβα. Να φύγω τώρα. Φύγε, είσαι ελεύθερος. Άντε γεια. Γεια!